Μάγδα. Τι όσο κομμένα πας τελικά. Και το κράτο. Τι κάνει ρε, τραβάει. Τραβάς. Πάρε κανένα τηλέφωνο, να σου πούμε τίποτα έτσι. Να μας πεις τα νεότερά σου. Αχ, το ποτήρι θα έρθει. Άσε, το φτιάξω εγώ. Έλα, γιατί σε περιμένει το λεωφορείο έξω. Έξω. Έλα. Ευχαριστώ, Γεια. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Θα λέμε. Σταμάτα. Εσύ να τραβάς. Κοίτα εδώ. Σε εκεί να τραβάς. Μέχρι πού θα τραβάς. Μέχρι έξω. Δεν πας καλά. Γεια. Γεια. Αλλά για την